Hey! Και ακούστε! Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Ακούω κάτι από μακριά, τα καμίνια να τρίζει. Εδώ μιλάμε για ποιότητα, τίποτα δεν τσιρίζει. Στον ήχο αυτοκινήτου είναι στην κορυφή, να μάθεις να το ξεχωρίζεις απ' την νεκροκεφαλή. Καλογρίδι sound, ποιότητα, εμπειρία. Εδώ μιλάμε για δουλειά και όχι για αγκαρία. Τα καλύτερα αμάξια έχουν βγει από εκεί μέσα και μιλάμε για την μάγκα που έχει μέσα. Ποιο αμάξι είναι αυτό που θα μας γκρέμιζε το σπίτι? Αναρωτιέσαι ποιος μάλλον ο ήσυχος ρε τον αλήτη. Κι άμα κοντεύανε να σε κουφάνουν οι ψηλές, μάλλον ήταν το Άστρα του Χριστού. Τι άλλο θες από ένα μαγαζί? 30 χρόνια στίχο σύστημα. Εμείς το στείλαμε, κοίτα να λάβεις το μήνυμα. Ο κόσμος το έχει του πάνω και όχι κρυφό καμάρι. Πάρ' τη λατέρνα σου γιατί δεν παίρνουμε χαμπάρι. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Τι να μου πεις, τι να σου πω, άκου έναν ήχο σωστό. Άκου εμένα, μήπως και βάλεις μυαλό. Αν το δικό σου ήχο σύστημα γαυγίζει σαν σκυλί, πάντα στα μούτρα θα σου ρίχνει. Η νεκροκεφαλή είναι η λεπτομέρεια, κάτι το αλλιώτικο. Είναι κάτι ιδιαίτερο, πιο πειραιώτικο. Καλογρίδι sound, να το έχεις στο μυαλό σου. Είμαστε εδώ για να μάθεις το καλό σου. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Μετράκι ειλικρινία πέρα απ' τη δουλειά. Εμείς δεν ρίχνουμε σάλια και τα λοιπά και τα λοιπά. Εμείς δεν έχουμε ανάγκη να αλλάζουμε στα ηχεία. Κόνους και αυτοκόλλητα πουλάς για ευκαιρία. Η αλήθεια πονάει, γι' αυτό κάνεις ηχεία. Σκάσε και άκου εμάς τώρα, μωρή κυρία. Άμοι άλλοι ξέρεις τα του καλλιγραφία. Περισσευόμενα κύπελα στο facebook φωτογραφία. Και για σένα που μιλάς πολύ σε χαμηλό προφίλ, γραμμοφωνίζει η μελωδία σου, δεν έχει στυλ. Αλλά κάνει υπομονή και θέλω να είμαστε μαζί. Όταν ο χοντάρος θα τρίζει το δικό σου μαγαζί. Για μοιάζεσαι κουφάλα, σου έχω κάτι ακόμα. Ένα κόκκινο κόλ που θα σε ρίξει σε κόμμα. Εμείς μιλάμε με έργα, άμα έρθεις θα δεις τι σημαίνει Καλογρίδης. Σου φτάνει να πιστείς. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης. Τι να μου πεις, τι να σου πω, άκου έναν ήχο σωστό. Άκου εμένα, μήπως και βάλεις μυαλό. Αν το δικό σου ήχο σύστημα γαυγίζει σαν σκυλί, πάντα στα μούτρα θα σου ρίχνει. Η νεκροκεφαλή είναι η λεπτομέρεια, κάτι το αλλιώτικο. Είναι κάτι ιδιαίτερο, πιο πειραιώτικο. Καλογρίδι sound, να το έχεις στο μυαλό σου. Είμαστε εδώ για να μάθεις το καλό σου. Άκου έναν ήχο σωστό, άκου εμένα, μήπως και βάλεις μυαλό. Αν το δικό σου ήχο σύστημα γαυγίζει σαν σκυλί, πάντα στα μούτρα θα σου ρίχνει. Η νεκροκεφαλή είναι η λεπτομέρεια, κάτι το αλλιώτικο. Είναι κάτι ιδιαίτερο, πιο πειραιώτικο. Καλογρίδι sound, να το έχεις στο μυαλό σου. Είμαστε εδώ για να μάθεις το καλό σου. Πρώτος νικητής, Καλοβρίδης.